να σε ευχαριστούμε πολύ που μας δέχτηκες στην κατοικία σου και δέχτηκες να μοιραστείς την ιστορία σου μαζί μας, με την ομάδα μας και με τον κόσμο που θα δει το βίντεο. Θέλω να μας ξεκινήσεις και να μας πεις πώς ξεκινήσαν τα φαινόμενα εδώ. Πριν 3 χρόνια, καταρχήν έχω ένα γιο ο οποίος είναι 3 χρονών, οπότε μετακομίσαμε πριν 3 χρόνια σε αυτό το σπίτι. Όταν μετακομίσαμε εδώ και την ημέρα που σαράντιζε, επισκεφτήκαμε για να σαραντίσει το παιδί ένα μοναστήρι. Ο Άγιος Νεκτάριος λοιπόν της Καμαρίζης πλέον, την ώρα που φεύγαμε και αφού έδωσε ευχές στο παιδί και τα λοιπά, κράτησε το χέρι του συζύγου μου και ήθελε να τον προειδοποιήσει. Η προειδοποίηση αυτή ήταν να προσέχει τα βράδια τη γυναίκα που μπαίνει από το φράχτη στο δωμάτιο του γιού του για να του τον κλέψει. Όταν ακούς κάτι τέτοιο, το πρώτο που σκέφτεσαι είναι ότι δεν μιλάμε για κάποιον πεθαμένο, ότι πρόκειται για κάποιο ζωντανό, οπότε εμείς σκεφτήκαμε το δωμάτιο του παιδιού έχει σιδεριές, τα πάντα, έχουμε ασφάλεια, δεν θα μας το κλέψει κανείς και όλα ok. Βέβαια από τότε άρχισαν στο σπίτι να συμβαίνουν διάφορα φαινόμενα, τα οποία τότε δεν θέλαμε να τους δώσουμε σημασία, μέχρι ένα που μας καθοδήγησε και όλα τα προηγούμενα. Το παιδί, σαν όλα τα παιδιά της ηλικίας του, είχε ένα παιδικό γυμναστήριο, το οποίο είχε και ένα μουσικό πιανάκι πάνω. Αυτό το πιανάκι τα βράδια, συνήθως ώρες από 2.30 μέχρι και 3.30, υπήρξε κάποιες φορές που έπαιζε μόνο του. Απλά έπαιζε η μελωδία, δεν έπαιζαν τα πλήκτρα. Το παιδί για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα ξύπναγε 2.30 με 3, ξύπναγε με λυγμούς, έκλαιγε δυνατά σαν κάτι να το είχε τρομάξει, κάτι να το είχε ενοχλήσει, όχι όπως βλέπουμε ένα απλό όνειρο, και το παιδί δεν ήθελε να κοιμηθεί στο δωμάτιο το συγκεκριμένο καθόλου. Υπήρξε λοιπόν ένα βράδυ συγκεκριμένο που έπαιξε το πιανάκι, το παιδί άρχιζε να σκούζει, να ουρλιάζει, το πήραμε μέσα μαζί μας και κοιμήθηκε. Από εκεί και έπειτα όσες φορές ακολούθησε με το να χτυπάει το πιανάκι το βράδυ κτλ, εμείς θεωρήσαμε ότι απλά το πιανάκι ότι είχε κάποια μηχανική βλάβη, να το πω, ότι είχε κολλήσει. Γι' αυτό και επειδή το παιδί μεγάλωσε, του έβγαλε τις μπαταρίες, το έκρυψα, γιατί δεν ήταν πλέον η ηλικία του να το χρησιμοποιεί. Μέσα υπήρχαν κάτι φαινόμενα, το να πέφτουν κάποιες εικόνες, να ξεκολλάνε κάποιες φωτογραφίες από τα ντουβάρια, αλλά και σε αυτά δεν δίναμε περαιτέρω σημασία. Νομίζαμε ότι όπως ένα αντικείμενο μπορεί να φύγει από τη θέση του, κάποιος μικρός σεισμός, κάτι τέλος πάντων πιο φυσιολογικό, να το πω. Κάποια στιγμή εγώ έμεινα έγκυος, το παιδί έφυγε από το σπίτι με τους γονείς μου για λόγους υγείας. Δεν θα δώσω παραπάνω λεπτομέρειες όπως καταλαβαίνετε. Οπότε κάποια φαινόμενα τέτοια στο σπίτι, το μόνο που παρατηρήσαμε ήταν κάποιες φορές, ενώ οι από πάνω ένοικοι του σπιτιού δεν είχαν φύγει. Υπήρχαν σαν να χτυπάνε τους τοίχους. Όταν τους πήρα τηλέφωνο ένα βράδυ, γιατί ήταν πολύ έντονοι θόρυβοι την επόμενη μέρα αν ήρθαν, γιατί φοβήθηκα για κλέφτες, μήπως και αυτό, μου είπαν ότι λείπανε και μπορεί να κάνουν θόρυβο οι διπλανοί. Όμως πραγματικά όταν συγκρίναμε το θόρυβο που ακούγεται από ένα διπλανό σπίτι, είχε πολύ μεγάλη διαφορά από τους θόρυβους που ακουγόντουσαν. Ήταν λες και κάποιος χτύπαγε τα ντουβάρια, είτε από πάνω είτε από πλάι. Τέλος πάντων συνεχίστηκε η ζωή μας, γέννησα το παιδί μου, για κάποιους λόγους χρειάστηκε να μείνουμε ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μέσα στα νοσοκομεία. Όπως καταλαβαίνετε, όταν υπάρχουν τέτοια προβλήματα υγείας σε ένα σπίτι δεν υπάρχει χαρά, υπάρχει στεναχώρια, υπάρχει φόβος. Όταν τελικά τα ξεπεράσαμε όλα αυτά τα εμπόδια και επιστρέψαμε με το παιδί στο σπίτι και υπήρχε πια χαρά, τότε ξαναεμφανίστηκε. Η επανεμφάνισή του έγινε πάλι με το ίδιο παιχνίδι το πιανάκι, μιας και εγώ σαν μητέρα το έβγαλα πάλι, το έβαλα μπαταρίες για να το ξαναχρησιμοποιήσω, για να το χρησιμοποιήσει και το νέο μέλος της οικογένειας. Λοιπόν, Άννα,
αυτό που μας είπες με το πιανάκι, που κάποια δύναμη, από ό,τι καταλαβαίνω πως μας λες την ιστορία, το πάταγε και ξεκίναγε και έπαιζε μια μελωδία. Τι ώρες γινόταν? Αυτό συνήθως στο κομμάτι που αφορά την ιστορία του πρώτου μου του παιδιού γινόταν βράδυ. Και γενικότερα όλα τα φαινόμενα γινόντουσαν από τις 2.30 μέχρι τις 3.30 το πολύ. 2.30 με 3.30 το βράδυ. Κώστα, σε ευχαριστούμε και εσένα που μας δέχτηκες στην οικία σου. Μιλάγαμε πριν με τη σύζυγό σου, μας είπε την ιστορία του σπιτιού και πώς ξεκίνησαν τα φαινόμενα. Εσύ εδώ έχεις παρατηρήσει κάποιο φαινόμενο? Γιώργο, σε ευχαριστώ και εγώ που ήρθες στο σπίτι για να δεις και εσύ από κοντά τα φαινόμενα αυτά. Ναι, έχει τύχει και εγώ πολλές φορές να δω κάποια φαινόμενα. Ένα από τα πιο τρανταχτά ήταν κάποια στιγμή όταν το παιδί, το δεύτερο, έγινε καλά και ήταν όλα καλά και γυρίσαμε στο σπίτι. Η σύζυγος ήταν αδιάθετη και έπρεπε να φύγει, οπότε έμεινα μόνος μου με την μικρή. Σε κάποια φάση άκουσα το πιανάκι και εγώ να παίζει. Πήρα τηλέφωνο τη σύζυγο, την ενημέρωσα για το τι έγινε. Βέβαια προσπαθούσε και εκείνη να είναι λίγο πιο συγκρατημένη. Μου είπε μη φοβάσαι, δεν νομίζω ότι είναι κάτι. Από εκεί και έπειτα όμως αρχίσαν και παρατηρούνταν και άλλα φαινόμενα, όπως σου προανέφερε και η σύζυγος. Αν θέλω να μας πεις το πιο δυνατό φαινόμενο που συνέβησε εδώ πέρα μέσα. Το πιο δυνατό φαινόμενο ήταν ένα βράδυ, ξημερώματα ήταν γύρω στις 3 παρά, κάπου εκεί. Εγώ κοιμόμουν στο σαλόνι, ήμουνα πάρα πολύ κουρασμένη από το μωρό όλη μέρα κτλ. Και ξαφνικά μέσα στον ύπνο μου άκουγα το πιανάκι από το παιδικό το γυμναστήριο να παίζει πια. Και όταν λέω να παίζει, δεν έπαιζε αυτή η μελωδία που όταν πατάς το κουμπί παίζει το τραγούδι. Παίζανε κανονικά τα πλήκτρα και παίζαν τόσο δυνατά και με τόση ένταση για να με κάνουν εμένα να ξυπνήσω. Όταν ξύπνησα, επειδή ήμουν ακόμα μέσα στον λίθαργο, δεν κατάλαβα, νόμιζα ότι ήταν το παιδί μου μέσα στο δωμάτιο. Όταν σηκώθηκα πια από τον καναπέ και κατάλαβα ότι μέσα στο δωμάτιο δεν υπάρχει παιδί και το μόνο είναι το μωρό που είναι στο αντίθετο δωμάτιο. Τρελάθηκα, πάγωσα, φοβήθηκα, παρόλα αυτά πήρα μια βαθιά ανάσα, μπήκα γρήγορα μέσα στο δωμάτιο και το έκλεισα το πιανάκι. Και όταν λέμε το έκλεισα, το πάτησα στο off, να κλείσει τελείως. Και εκείνη την ώρα, μπαίνοντας μέσα στο δωμάτιο, ένιωσα ένα απότομο κρύο, λες και είχε πέσει η θερμοκρασία παραπάνω από το κανονικό και είχε και μια περίεργη μυρωδιά πιο έντονη από τις άλλες φορές αυτής της υγρασίας και του βρύου που υπήρχε. Και υπήρχαν, λες και με κοιτάγανε 2 μάτια δυνατά και με έδιωχναν από το δωμάτιο. Που φοβήθηκα τόσο πολύ που έχω αποκαλώσει που δεν πήγα στο άλλο δωμάτιο να πάρω το μωρό αγκαλιά, γιατί στην τελική αυτό που ήταν επικίνδυνο, ενώ εγώ είχα ήδη φτάσει στο σαλόνι, ήταν εδώ πίσω σε αυτή την πόρτα του σαλονιού και με κοίταζε. Πήρα τον άντρα μου να έρθει αμέσως στο τηλέφωνο, ήρθε και ενώ θα ξαναθυμίσω το πιανάκι είχα πατήσει το off, την ώρα που έλεγα στον άντρα μου να μην με περάσει για τρελή για το τι έχει συμβεί, εκείνη την ώρα το πιανάκι ξαναέπαιξε και όχι με ήχο, με πλήκτρο, οπότε επιβεβαίωσε και στον άντρα μου ότι εκεί όντως κάτι υπάρχει. Εν συνεχεία πήγαμε, ελέγξαμε το μωρό και τα λοιπά, το οποίο είχε ξυπνήσει και φαινόταν να ήταν ξύπνιο ώρα και ότι κάτι υπήρχε εκεί σαν παρουσία, γιατί δεν έκλαιγε, απλά ήταν σαστισμένο. Η αλήθεια είναι ότι πήραμε μια εικόνα, ξεκινήσαμε να λιβανίζουμε, να λέμε το πάτε λιμόν και μέσα σε όλα αυτά αποφάσισα να του κάνω μια ερώτηση, το ποιος είναι και να μου απαντήσει παίζοντας ένα πλήκτρο. Το ρώτησα στην αρχή αν είναι ο παππούς μου, δεν πατήθηκε πλήκτρο. Το ρώτησα αν είναι μια κοπέλα που έχει φύγει από τη ζωή, δεν πατήθηκε πλήκτρο. Όταν το ρώτησα αν είναι κάτι άλλο, ακόμα και την ώρα που κράτησα το θυμιατό πάνω από το πιανάκι εκείνη την ώρα,
μου απάντησε πατώντας πλήκτρο μπροστά μου ότι είναι κάτι άλλο. Από εκείνη την ώρα φοβηθήκαμε, φύγαμε από το σπίτι μας. Παρ' όλα αυτά αποφασίσαμε την επόμενη μέρα να επιστρέψουμε χωρίς τα παιδιά, μιας και ο γιος μου πια έχει μεγαλώσει και είχε θορυβηθεί με όλο αυτό και το κάθε βράδυ που ξύπναγε το πνεύμα, εγώ θα το πω, ο γιος μου το είχε ονομάσει Κακολίκο, οπότε δεν ήθελα να ταράξω το παιδί. Ερχόμενοι ξανά στο σπίτι να κοιμηθούμε με τον σύζυγο, και αφού βέβαια είχα διώξει τη συσκευή με το πιανάκι και την είχα πάει στην εκκλησία, βάλουμε για να ζεσταθούμε αντί για το air condition μία σόμπα. Όταν κοιμηθήκαμε εκεί κατά τις 12 η ώρα, τη σόμπα την κλείσαμε. Ξεκινήσαμε 3 και κάτι, υδρωμένοι πολύ, γιατί κάτι μας είχε ανάψει τη σόμπα. Την κλείσαμε και επί τόπου μπροστά μου ξαναπατήθηκε το κουμπί και ξανά άνοιξε. Εκεί έβγαλα τη σόμπα από την πρίζα, δεν την έχω ξαναχρησιμοποιήσει από τότε, δεν την πέταξα. Και φύγαμε και τελείως από το σπίτι. Δηλαδή έρχομαι μόνο στο συγκεκριμένο σπίτι για να πάρω ρούχα για τα παιδιά μου κτλ. Θέλω επίσης να πω κάτι που δεν είπα. Την ημέρα που μου εμφανίστηκε αυτό ήταν μια μέρα χαράς. Τα παιδιά μου παίζανε με αυτό το πιανάκι, ο γιος μου με το άλλο το παιδάκι, με το πιανάκι μέσα στο δωμάτιο και εμφανίστηκε εκείνη την ημέρα. Άννα, πριν μας είπες ότι το είδες αυτό το πράγμα που υπάρχει εδώ πέρα μέσα, το είδες, είχε μορφή ή απλά αισθάνθηκες μια παρουσία στο χώρο? Θα σε γυρίσω πίσω την ημέρα που έγινε το φαινόμενο το μεγάλο με το πιανάκι. Εκεί θα σου πω ότι το ένιωθα σαν δύναμη και ήταν τόσο η δύναμη μεγάλη και κακιά, σαν καταπέλτης πάνω να σε οθεί και να σε κοιτάει. Παρ' όλα αυτά την ίδια μέρα το βράδυ, όταν με πήρε ο ύπνος μετά τις 3:30 η ώρα και ήταν ανάμεσα στον ύπνο μου και στον ξύπνιο μου, είχα γύρει το κεφάλι μου στον καναπέ, ήρθε το πρόσωπο αυτού του πράγματος και ήταν γυναίκα και ήταν λες και με κοίταξε μέσα στα μάτια. Το κοίταξα εγώ, είδα κανονικά πως ήταν το πρόσωπό της, τα μαλλιά της κτλ. Μόλις έκλεισα τα μάτια μου, κοιμήθηκα και αυτό έφυγε. Ωραία. Και μας είπε σε μια φάση ότι έρχεσαι εδώ μόνο να πάρεις κάποια πράγματα που χρειάζεσαι και μένετε κάπου αλλού. Εκεί που μένετε, έχει έρθει ξανά αυτό, σας έχει ενοχλήσει και εκεί ή βρίσκεται μόνο εδώ σε αυτό το χώρο? Το πρώτο διάστημα, και θα πω για το διάστημα των 2 πρώτων εβδομάδων, αφού τελείωσε και ό,τι φαινόμενα είχαμε δει εδώ πέρα από το τελευταίο με τη σόμπα, επειδή τράφηκε πιστεύω από το φόβο μου και την απόγνωσή μου, καταρχήν υπήρξε το πρώτο περιστατικό ότι τσαντίστηκε που φύγαμε και ήταν λες και θύμωσε με την οικογένειά μου, γιατί έριξε και αυτό το σπίτι και στο σπίτι το οποίο πήγα φωτογραφίες των γονιών μου. Ένα είναι αυτό. Θα μου πεις τώρα μπορεί να είναι τύχη. Έτυχε όμως να φύγει μια φωτογραφία πάνω από το ψυγείο, η οποία ήταν με τέτοια κόλλα κολλημένη, πόσα χρόνια προσπαθούμε να τη βγάλουμε οικειοθελώς, δεν είχαμε μπορέσει πραγματικά να τη βγάλουμε. Τα υπόλοιπα φαινόμενα γινόντουσαν βράδυ, είναι ίδιες οι ώρες που γίνονται, εκεί από τις 2:30 πάντα μέχρι τις 3:30. Η αλήθεια είναι ότι στο σπίτι της μητέρας μου στο δωμάτιο έτσι δεν πλησίαζε, αλλά και εκεί είδα ότι ωρεπαμεινώντας γίνανε έτσι κάποια σκηνικά και κάποιες ιστορίες που τον είχαν ενοχλήσει το βράδυ. Το παιδί κάποια στιγμή, θυμάμαι ένα βράδυ, σηκώθηκε και ήρθε να με πάρει για να πάμε στο δωμάτιο μέσα. Ήταν πολύ περίεργη η σκηνή, το παιδί πραγματικά ήταν σαν να πνευματούσα. Του μιλούσα και δεν καταλάβαινε, το μόνο που ήθελε ήταν να με πάει μέσα. Αφού με ξαπλώσε στο κρεβάτι του, ήταν σαν να μην είχε σηκωθεί, κοιμήθηκε και εγώ την ώρα που ξάπλωσα κάτι μου χτύπησε την πλάτη. Επειδή με σκούντιξε, για να το πω έτσι, για να γυρίσω. Όμως είχα συμβουλευτεί ένα πάτερ για όλο αυτό και μου είχε πει ότι αν συμβεί κάτι τέτοιο, να πω από μέσα μου το πάτερ ημών και 2-3 άλλα πράγματα και να μην γυρίσω σε καμία περίπτωση. Έτσι λοιπόν είπα την προσευχή από μέσα μου
και έκλεισα τα μάτια μου και έφυγε. Όμως τη δύναμή του, την κακία του, την ένιωθα στην πίσω μεριά του σώματός μου. 2-3 τέτοια σκηνικά γίνανε. Υπήρξε και ένα σκηνικό που είναι σαν να δοκιμάστηκε η δική μου η πίστη, δείχνοντας σε αυτό το πράγμα ότι έχω πίστη στην Παναγία και στο Θεό, τουλάχιστον από τις κατοικίες μας εκεί, μας έχει αφήσει ήσυχους. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ Άννα. Θα ξεκινήσουμε τώρα σε λίγο την έρευνα, να δούμε αν όντως όλα αυτά που μας λες καταφέρουμε και τα καταγράψουμε και στα μηχανήματα. Όχι, δεν φαίνεται. Θα μιλήσω και λίγο ακόμα την κάμερα. Να μην δείξει εδώ. Πρέπει να το βάλεις στο μαγνητισμό σου. Στο μαγνητισμό είναι. Όχι, στο ηλεκτρισμό είναι, συγγνώμη. Με 16 μιλιγκάους. Εδώ κοίτα ρε, εδώ κοίτα. Είμαστε στα 2000 νανοτέσλα. Έφυγε. Ναι. Ω, κάτι έπεσε. Παιδιά, η κουκλά είναι. Ακούγεται ένα τέτοιο, πώς κάνει ο αέρας στο αφισάει ρε. Εγώ το ξέρω εδώ πάνω, έχω... Ναι, κι εγώ. Δεν είναι και κανείς, έτσι. Παιδιά, η κούκλα είναι μαλακιά. Δεν έχει κάτι μέσα. Ορίστε. Ακούγεται πάλι. Εντάξει. Είπα, έφυγε. Τίποτα το σπουδαίο. Από την αρχή δεν μ' άρεσε εμένα αυτή η κούκλα. Δεν μου λες Γιώργο, να αφήσουμε σε κάποιο σημείο, αλλά πώς, θέλει και μια κάμερα μετά. Το EMF. Ναι, ναι, άστο. Ένα από τα τρία EMF. Άστο δίπλα στην κούκλα. Είσαι σίγουρος? Ναι, ναι. Μην το πάρει και φύγει. Όχι. Εντάξει, δείχνει, αλλά... στα 7 νανοτέσλα τώρα. Τίποτα. Το θερμόμετρο δεν έχουμε πάρει, ρε. Για την κάμερα μου ξανάφησα. Κάνεις την ποιότητα. Για κράτα και αυτό, Σοφία. Το ένα που το έχεις βάλει τώρα. Στο μαγνητισμό. Βάλει το ηλεκτρισμό. Και τώρα είναι μαγνητισμός. Ποιο αυτό. Mm.
Και ακούγε κάτι σαν ήχο, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Θερμοκρασία που είμαστε. Α, δεν έχεις το θερμόμετρο. Όχι, έχω τη θερμική. Πού είμαστε? Μέση θερμοκρασία στους 26 βαθμούς, 25 και 9. Άρα τίποτα. Κάνω και πίσω, Σοφία. Μην πας πολύ κοντά στην κουκλά. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Αν είσαι εδώ μαζί μας, δώσε μας ένα σημάδι. Άκουσες κάτι από τα δεξιά. Αν είσαι εδώ μαζί μας, κάνε κάποιον ήχο. Βάλε και το καπαδίο. Ωραία. Ευχαριστούμε. Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Έχει φουλάρει το καπαδίο, Πες μου το όνομά σου. Πες μου το όνομά σου. Άσε και το K2 δίπλα στην κούκλα. Απ' την άλλη πλευρά. Να το βλέπει η κάμερα. Να φαίνεται λίγο καλύτερα. Εκεί πρέπει να είναι εντάξει.
βλέπουμε ότι υπάρχουν μετρήσεις δίπλα στην κούκλα. Έτσι δεν φαίνεται από εδώ το καπαδίο. Το θέλω λίγο πιο ψηλά. Σε Και σε πολύ νανοτέσλα, φυσιολογικά επίπεδα τ' άλλο. σε νανοτέσλα είμαστε 6,82. Λοιπόν, βλέπουμε ότι η ένδειξη τώρα είναι ένα λαμπάκι στο καπαδίο. Σε νανοτέσλα 2, στον κάτι και magnetismo. πέφτει είναι κάτω από 2 νανοτέσλα. Ωραία. Πολύ φυσιολογικά επίπεδα, 4, 5, εντάξει αυτά ηλεκτρισμό είμαστε 0. είναι λογικά. Πριν λίγο παρατηρήσαμε ότι καθώς κάναμε ερωτήσεις είχαμε κάποια μεταβολή στις ενδείξεις στο καπαδίο καθώς και σε μαγνητισμό. Σχεδόν φουλάραμε, φτάσαμε 552 νανοτέσλα. Και πιο πολύ την πρώτη φορά, 2000. Και παρατηρήσαμε Πολύ ψηλά ότι επίπεδα. όταν ρωτήσαμε το όνομά του, τότε φουλάραν ας πούμε τα λαβάκια. Θα ξανακάνουμε πάλι μια ερώτηση. Είσαι ακόμα εδώ μαζί μας? Βλέπουμε ότι αρχίζουν και ανεβαίνουν οι ενδείξεις στο καπαδίο. Τα άλλο, αλλά όχι τόσο σοβαρά. Πες μου το όνομά σου. Ανέβει οι μέτρησεις. Τα νανοτέσλα πόσα είναι, τα βλέπεις? 70. 70, 80, 84. Κάνε έναν ήχο να καταλάβουμε ότι είσαι εδώ μαζί μας. Δηλαδή αυτό εδώ. Τι έγινε ρε? Έλα, βάλεσαι κατευθείαν, με το παρακούμπησες, Βάλε λίγο το καπαδίο κοντά να δούμε τι γίνεται. Φέρ το καπάδι εδώ. Έχει ενδείξεις, έτσι. Εντάξει, κάτι. Ένα. Δεν φέρνεις και τ' άλλο. Το καθένα να τα βγάζει στο δικό του στυλ. Υπάρχει καταγραφή στον ηλεκτρισμό. Και τ' άλλο δείχνει στον ηλεκτρισμό εκτός απ' όλα. Ο μαγνητισμός έχει Σταθερός. παραμείνει σταθερός. Αλλάζω σε μαγνητισμό. Η θερμοκρασία έχει πέσει αρκετά σε σχέση με πριν. Και εδώ βαράει τώρα. Ναι. Γιατί είσαι εδώ πέρα μέσα? Δεν υπάρχει τίποτα από ρεύμα εδώ για τους καλοπροαίρετους. Γιατί είσαι εδώ μαζί μας?
άρεσε, το χάσε. Ξαναβρήκε. Ξαναβρήκε. Πες μας το όνομά σου. Το K2 που είναι ρε. Εδώ. Βάλτε για αυτό, εδώ βλέπουμε. Τράβα λίγο, από λίγο πιο πίσω. Πες μας το όνομά σου. Βαράει, Βαράει στο ρεύμα. Το K2 είναι στο δεύτερο. Στα 2 με 2,5 μιλιγκάους. Άλλο βαράει πάλι, θα σταματάει. Δώσε μας ένα σημάδι ότι είσαι εδώ μαζί μας. Δεν έχεις τη δύναμη να το κάνεις. Ωραία. Μωρό να κλαίει. Άκουσα ένα μόνο να κλαίει από μέσα. Δεν άκουσα τίποτα. Άκουσα, δεν το παρατήρησα. Λογικά, άμα είναι κάτι θα το έχει γράψει το EVP. Έλα κοντά μας. Έλα εδώ κοντά μας. Γιατί ενοχλείς την οικογένεια. Τι θέλεις από αυτούς. Κάτι μίλησε μάγκες. Πες μας ξανά, δεν σ' ακούσαμε καλά. Άκουσα ένα χτύπο από εκεί. Ναι. Από εκεί. Όχι, να άκουσα από εκεί. Πες μας ξανά, πες μας, Από ευχαριστούμε. αυτή την πάντα που έχουμε την κάμερα. Τέλος πάντων, άστα μας είχαν μιλήσει πάλι ρε μάγκα. Του είχε γουστάρει να πούμε να σου πω. Πες μας ξανά. Δεν πας από εκεί το να ακούτε, το ακούω. Όχι, ακούω ένα βουητό. Έλα κοντά μας, έλα κοντά μας. Το ακούστε.
έρθεις μαζί μας. Τι ώρα είναι, Σοφία? Δεν έχω ρολόι. 12 και 4. Ναι, εντάξει, ναι. Πιστεύω ότι πιο μετά θα κάνει και άλλα φαινόμενα. Και Τώρα μετά αυτή ίδια τη πιστεύω. στιγμή μας έχει δείξει όλα αυτά. Πιστεύουμε ότι με το πέρασμα της ώρας τα φαινόμενα θα γίνουν ακόμα μεγαλύτερα. Τι λες, θα αφήνουμε να φορτίσει η μπαταρία, να ξεκουραστεί λίγο για να μας τα δώσει όλα μετά? Ναι, θα αφήσουμε λίγο. Θα Τα αφήσουμε τις μηχανήματα κάμερες. θα γράφουν, εννοείται. Δεν φεύγουμε. Αν δεν μας πεις το όνομά σου. Α, ωραία. Γεμίσαμε. Μνήμη πλήρης. Πολύ το παιδί και ένα. Εγώ αυτά βλέπω μόνο. Τώρα έφυγε ή ξανά. Είσαι εδώ μαζί μας. Φάντος είμαι, ναι. Έχω την υποψία ότι μας γράφει και φεύγει. Να φύγουμε κι εμείς. Αυτό που κάνει ότι είναι πιο έξυπνο από ό,τι θέλει. Άμα φεύγει, σιγά μου σου δώσει τώρα την απάντηση. Τρεις παρατέταρτο είναι η ώρα. Θα κάνουμε μερικές ερωτήσεις να δούμε αν υπάρχει ακόμα κάτι στον χώρο. Δώσε μας ένα σημάδι ότι είσαι εδώ μαζί μας. Μην παίζεις παιχνιδάκια μόνο με πιανάκια, κάνε και κάτι άλλο. Είδα του να κάνει κάποιον ήχο. Κάνε κάποιον ήχο. Πέτα κάποιο παιχνίδι. Εμφανίσου και πες μας τι θέλεις. Τα ακούσατε? Ναι, απ' έξω. Εδώ.
Αν μας ακούς, χτύπα το παράθυρο. Δήλωσε την παρουσία σου, είπα. Κάνε κάποιο θόρυβο να καταλάβουμε ότι είσαι εδώ μαζί μας. Κάνε κάποιο όργανο να χτυπήσει. Κάνε κάτι. Τι θες από αυτό το σπίτι? Ακούγονται φίλοι. Κοίτα, θα κάνουμε κάτι άλλο. Θα του κάνεις μια ερώτηση και θα του λες ένας χτύπος ναι, δύο χτύπη όχι. Και θα σου απαντήσει έτσι. Αν απαντήσει. Τι στο μηχάνημα? Ναι, ή οποιοδήποτε χτύπος κάνει. Μπορεί να κάνει χτύπο στο μηχάνημα, μπορεί να κάνει χτύπο που να τα ακούσουμε εδώ με τα ακουστικά. Ή κάποιο χτύπο που να ακούσετε κι εσείς. Εμείς θα σου κάνουμε ερωτήσεις και εσύ θα επικοινωνήσεις μαζί μας. Αν θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μας, θα κάνεις έναν ήχο. Κολλέ. Ένας ήχος ναι, δύο ήχοι όχι. Δύο ήταν όχι. Θες εμένα? Όχι, με το πιάσω κατηγορηματικά. Ότι δεν έχει φύγει τώρα από το χώρο. Αν θέλεις να βλέπεις πρώτος τα βίντεο μας, πάτα εγγραφή στο κανάλι μας. Μην ξεχάσεις να πατήσεις το καμπανάκι. Πατώντας το, θα εμφανιστεί ένα πινακάκι. Επέλεξε την επιλογή όλα και πάτα αποθήκευση. Έτσι θα μαθαίνεις πρώτος τα νέα της ομάδας μας. Ευχαριστούμε. Hunter GR